Επίλυση προβλημάτων με ποσά ανάλογα και αντιστρόφως ανάλογα. Θα ακολουθούμε πάντοτε 3 βηματάκια. Στο πρώτο βήμα φτιάχνουμε ένα πίνακα ποσών και τιμών. Στα 3 τετραγωνάκια θα βάζουμε τις γνωστές τιμές και εκεί που υπάρχει μια κενή θέση θα βάζουμε την άγνωστη τιμή και θα βάζουμε εκεί πέρα ένα χ. Δεύτερο βήμα. Εξετάζω τι είδους ποσά έχω. Δηλαδή, αν τα ποσά μου είναι ανάλογα ή αντιστρόφως ανάλογα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Θα λέμε πάντοτε το ποιηματάκι που έχουμε μάθει. Παράδειγμα, διπλάσια ποσότητα από κάτι, εάν κοστίζει διπλάσια χρήματα, τότε λέμε ότι τα ποσά μου είναι ανάλογα. Ενώ, εάν διπλασιάζω ένα ποσό και η τιμή του άλλου γίνεται ακριβώς η μισή, τότε τα ποσά μου είναι αντιστρόφως ανάλογα. Αυτό το βηματάκι είναι ιδιαίτερα σημαντικό και πρέπει πάντοτε να το εξετάζουμε. Διαφορετικά, δεν θα καταλάβουμε αν έχω ανάλογα ποσά ή αντιστρόφως ανάλογα και έτσι θα χρειάζομαι διαφορετική διαδικασία για να επιλύσω και να βρω το άγνωστο και βεβαίως θα μπερδευτώ. Τρίτο βήμα. Πάμε να δούμε τι κάνουμε στα ανάλογα ποσά. Σχηματίζουμε την αναλογία. Αφού τη σχηματίσουμε, παίρνουμε χιαστή τις τιμές. Αριστερά στην ισότητα θα πρέπει να είναι το χ και μετά λύνω την εξίσωση όπως ακριβώς το έχουμε μάθει. Να λύνουμε εξισώσεις. Στα αντιστρόφως ανάλογα ποσά δεν σχηματίζουμε αναλογία, σχηματίζουμε απευθείας τα γινόμενα των δύο ποσών. Και βέβαια πάλι στην ισότητα, καλά είναι στο πρώτο μέλος της ισότητας να είναι και το άγνωστο χ. Και μετά λύνουμε την εξίσωση. Στο τρίτο βήμα λοιπόν βλέπουμε ότι έχουμε δύο διαφορετικά πράγματα, εκεί πρέπει να προσέξουμε. Άλλη διαδικασία ακολουθούμε στα ανάλογα και άλλη διαδικασία ακολουθούμε στα αντιστρόφως ανάλογα ποσά.